Ρε παιδιά, να κάνω μια ερώτηση. Κάτσε να φτιάξω το γυαλί. Γιατί ενοχλεί τους πάντες που έχει γίνει μόδα το τρέξιμο, η γυμναστική, ωραίος τρόπος ζωής, υγιεινός τρόπος ζωής, το υγιεινό φαΐ, και κοροϊδεύουνε και λένε όλοι οι δρομείς μου γίνονται ξαφνικά, γυμναστηριακοί. Δεν μας πειράζει όμως να βλέπουμε ναρκωτικά, ποτά, γουστάρουμε να βγαίνουμε, να ανοίγουμε μπουκάλια, να πίνουμε κάθε βράδυ, να βλέπουμε 13χρονα, 15χρονα να το παίζουν γκάνγκστερ και να κάνουν ναρκωτικά, σαβούρα φαΐ, σαβούρα ζωή, αλλά μας πειράζει η μόδα που έχει γίνει το τρέξιμο. Και το λέω εγώ που για 34 χρόνια ήμουν υπέρβαρος. Στα 34 μου ξεκίνησα διατροφή και έχασα 32 κιλά και ξεκίνησα το τρέξιμο. Αντί να τους παροτρύνετε και να τους λέτε μπράβο που ξεκινήσατε το τρέξιμο, μπράβο που ξεκινήσατε τον υγιεινό τρόπο ζωής, βγαίνετε και τους κράζετε. Και τι μας νοιάζει, πόσα χιλιόμετρα έκανε στο Strava και όλα αυτά. Έλεος ρε φίλε. Κάντε το για τα παιδιά σας. Και όσοι κράζουν αυτούς που βγαίνουν και τρέχουν και γυμνάζονται και βγάζουν βίντεο το φαΐ τους και πως το μαγειρεύουν και γουστάρω που το κάνουν και τους βλέπω, είναι αυτοί που κάθονται στον καναπέ, δεν σηκώνονται από τον καναπέ και είναι πίσω από ένα κινητό και τους πειράζει που κάποιοι βρίσκουν το χρόνο, δημιουργούν το χρόνο, χάνουν κάτι άλλο, ένα καφέ, ένα ποτό και πάνε και κάνουν την προπονησούλα τους. Τους πειράζει. Όχι, δεν μπορούν να πάνε και αυτοί να το κάνουν. Όλοι μπορούν. Δεν θέλουν. Γιατί θέλει λίγο ζόρι. Θέλει λίγο να βγεις από το comfort zone σου. Θέλει λίγο να μην πας για ποτάκι. Θέλει κούραση. Και επίσης τώρα τελευταία που πάω και κάνω τα χιλιόμετρά μου στο γήπεδο, βλέπω τη διαφορά ανθρώπων που γυμνάζονται, μικρούς, μεγάλους. Ειδικά τους μεγάλους θαυμάζω. Το διαφορετικό τρόπο σκέψης, το πώς είναι το σώμα τους, το πόσο μετά από 10, 15, 20 χιλιόμετρα που έχουν κάνει ή στο στίβο τα παιδιά που κάνουν την προπόνησή τους, κανείς δεν είναι στεναχωρεμένος. Μετά από τέτοια ταλαιπωρία, σωματική ταλαιπωρία που τρώνε, είναι μες στο χαμόγελο. Κάτι λέει αυτό.